Τι κάνεις? Αντζελίνα, φέρ το κινητό μου. Όχι. Αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Όχι. Φέρ το κινητό μου, παιδί μου. Όχι, τελείωνε. Φέρ το κινητό μου. Όχι. Αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Όχι. Φέρ το κινητό μου. Όχι. Εγώ δεν παίρνω το κινητό σου. Και. Εσύ γιατί πρέπει να δεις το κινητό μου? Φέρ το κινητό μου. Όχι. Φέρ το κινητό μου. Όχι. Φέρ το κινητό μου. Όχι, περίμενα να δω κάτι. Κάτσε να μπούμε στην ομαδική. Ποια ομαδική? Δεν θα μπει στην ομαδική με τους φίλους μου. Θα μπω. Αυτά είναι για αγόρια. Και. Δεν θα μπει στην ομαδική με τους φίλους μου. Θα μπω. Όχι. Μπήκα. Φέρ το κινητό μου. Τελείωνε. Φέρ το κινητό μου. Χριστάχο, τι έγινε? Στέλνει το πουλάκι σας στην ομαδική. Αυτά είναι αγορίστικα πράγματα. Δεν πρέπει να μπει, είναι ιδιωτικά δεδομένα. Δεν ψάχνω καν το κινητό σου. Και εγώ πρέπει να Δεν το πρέπει ψάξω. να το κάνεις όμως αυτό. Φέρ το Πρέπει. κινητό μου. Φέρ το κινητό μου. Πρέπει. Το μαράκι ποιο είναι? Ποιο μαράκι? Το μαράκι. Ποιο μαράκι? Πού πας?